Γεια σας παιδιά, Hoodmund εδώ πέρα σε ένα καινούργιο βίντεο. Σήμερα θα ανοίξουμε τα Angelic Star Drop. Τι? Τι είναι αυτό? Skin της Meg. Το skin του Buster δεν το πήρα όμως. Περίεργο πράγμα. Τέλος πάντων. Για να δούμε και στο μικρό μου account τι πέτυχα. $500 coins, 100 coins, spray. Ναι. Αυτό είναι το βίντεο παιδιά, κάντε like, subscribe, comment και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.